Λοιπόν, φέτος είναι το πρώτο μας drift της Pista Park με την καινούργια λέσχη που έχουμε κάνει την Armagh. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι, είναι ένας πάρα πολύ ωραίος αγώνας. Είχαμε και 6 συμμετοχές από την Αθήνα, αλλά μας έπιασε απαγορευτικό την Παρασκευή και δεν μπήκαν τα παιδιά, δεν πειράζει όμως. Γιατί είχαμε φέρει ένα πάρα πολύ έμπειρο κριτή, το Θωμάτο Πάσχο, που διοργανώνει πάρα πολλούς αγώνες στην Ελλάδα. Και μάλιστα διοργανώνει το Motor Show για να καταλάβετε. Ο οποίος ήταν ο κριτής μας και τους έκανε των παιδιών ανάποδα την πίστα. Τους ανέβασε στο επίπεδο, μάθανε πάρα πολλά πράγματα από Βάσκο το Θωμά και είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Τα ευχαριστώ πάρα πολύ τα παιδιά που μας στηρίξαν και ήρθαν και τρέξανε και πιστεύω ότι ο επόμενος αγώνας θα είναι ακόμα καλύτερος. 4 αγώνες θα κάνουμε, όλο το πρωτάθλημα. 2 τώρα και 2 του χρόνου το χειμώνα. Το αμάξι είναι ένα E30 με μη 5 μοτέρ, 408 άλογα περίπου, αρκετά δυνατό. Ο καιρός μας έκανε το χατήρι, τρέξαμε. Την πίστα την είδαμε πρώτη φορά έτσι και σε τόση πίεση. Ευχαριστημένος, όλα καλά. Όλα καλά. Τους Αθηναίους, οι Αθηναίοι εδώ θα έρθουν και θα φύγουν με κατεβασμένα τα αυτιά. Είμαι πολύ περήφανος που δεύτερη θέση. Πέρασαμε όλοι καλά. Εδώ είχαμε το φίλο μας τον Νίκο. Είμαι πολύ χαρούμενος που έτρεξα με το πρωταθλητή Ελλάδος πλέον. Και ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Ο αγώνας ήταν καταπληκτικός. Είναι ο πρώτος αγώνας για το φετινό πρωτάθλημα του 2011. Πιστεύω ότι περάσαμε όλοι καλά. Το επίπεδο θα ανέβει. Εγώ αποσκοπώ να πάω σε ένα αγώνα στην Ιταλία. Αυτά. Εμείς είμαστε με την ομάδα του Ζιλιμπινάκη του Νίκου που τρέχουμε στο Πανελλήνιο Drift Wars και κατακτήσαμε το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα του 2010. Σαν ομάδα θέλουμε να ευχαριστήσουμε αυτούς που μας υποστήριξαν. Η οργάνωση ήταν πάρα πολύ καλή. Από ό,τι είδα ο Θωμάς ήταν αρκετά αντικειμενικός. Μπορώ να πω ότι μερικές φορές ήταν παραπάνω αντικειμενικός από ό,τι έπρεπε, γιατί ήθελε να βοηθήσει όλα τα παιδιά. Είμαστε και στο Πανελλήνιο, φέτος σκεφτόμαστε για Ιταλία. Από ό,τι μας ενημέρωσε ο χορηγός μας η ΑΝΕΚ θα μας κάνει και τα εισιτήρια να πάμε. Και το κουβεντιάζουμε για Σερβία, βλέπουμε. Η ομάδα είναι πάρα πολύ καλή, προσπαθούν για το καλύτερο και είμαστε περήφανοι για τον Νίκο που μας βγάζει πάντα ασπροπρόσωπους. Ναι, ασχολούμαι με τα GP εγώ. Είναι ο τρίτος αγώνας που έτρεξα πρόσφατα. Πήρα τη δεύτερη θέση. Πολύ ωραία οι αγώνες. Εντάξει, όνειρο ζωής και συνεχίζουμε.